Καλησπέρα σας. Με χαρά σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωσή μας «Από τον κούρο στην ύφανση». Θα ακολουθήσει η αναπαράσταση του κουρέματος και των υπόλοιπων διαδικασιών έως την ύφανση. Γύρω σας βλέπετε διάφορα χαλιά και σκεπάσματα, τα οποία είναι φτιαγμένα στον αργαλιό. Το μαλλί των εγωπροβάτων ήταν ένας θησαυρός, θα λέγαμε, για το κάθε νοικοκυριό, καθώς το μαλλί ήταν αυτό που τους έδινε τη δυνατότητα να δημιουργούν τα ρούχα τους και πολλά άλλα προϊόντα που ήταν χρήσιμα στην καθημερινότητά τους. Δεν θα πω περισσότερα για να μην σας κουράζω. Τα υπόλοιπα θα τα δούμε στην πράξη. Να καλέσω τον κύριο Νίκο Τσούτσουρα με το πρόβατο που έφερε από το κοπάδι του για να πραγματοποιήσει το κούρεμα. Η όλη διαδικασία ξεκινά με το κούρεμα των εγωπροβάτων τον Μάιο ή τον Ιούνιο, ανάλογα και με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν. Το κούρεμα γίνονταν με μεταλλικά ψαλίδια, τα λεγόμενα πρατοψάλιδα. Όπως βλέπετε, η διαδικασία ήταν αρκετά χρονοβόρα. Επομένως, αν κάποιος είχε ένα πολύ μεγάλο κοπάδι, δεν θα μπορούσε να κάνει αυτή τη διαδικασία μόνος του. Είχαν αναπτύξει το αίσθημα της αλληλεγγύης και βοηθούσαν τους συγχωριανούς, τους φίλους, τους συγγενείς και κουρεύαν όλοι μαζί το κάθε κοπάδι. Στη συνέχεια συγκέντρωναν το μαλλί και αφού ζέσταναν το νερό σε καζάνια, το έπλαιναν με το νερό αυτό. Το έπλαιναν σχολαστικά για να φύγουν όσο το δυνατόν περισσότερα φύλλα και χώματα. Παίζει μεγάλο ρόλο να είναι πολύ καυτό το νερό για να βοηθάει να φεύγει η βρωμιά πιο γρήγορα. Αλλά τώρα λόγω και για να μην έχουμε κάποιο θέμα με τη φωτιά, το νερό θα είναι κρύο. Προσπαθούσαμε να γίνεται να ζεματιστεί που λέμε. Γιατί όταν ζεματιέται, φεύγει πιο γρήγορα η βρωμιά. Λοιπόν, αφού βγει η βρωμιά του καλά, αρκετές φορές συνήθως πηγαίναμε σε ποτάμι για να μας δίνει τη δυνατότητα να είναι τρεχούμενο το νερό, το οποίο στο ποτάμι βάζαμε, κάναμε φράχτη γύρω-γύρω με πέτρες και με κλαδιά για να μην μας φύγει το μαλλί με τη ροή του νερού. Μετά, που το πλέναμε, φροντίζαμε να το στεγνώσουμε. Το στεγνώναμε και μετά γινόταν η επεξεργασία που βλέπετε. Το βάζαμε σε διάφορα, σε οτιδήποτε τέλος πάντων είχαμε αντικείμενα και το γνέθαμε. Δεν υπήρχαν τότε, δεν υπήρχε δυνατότητα και γι' αυτό το κάναμε στο χέρι. Φροντίζαμε να κάνουμε όσο καλύτερα μπορούμε στο χέρι. Μετά εξελιχθήκαν διαφορετικά τα πράγματα, πιο καλά. Έλατε να δείτε τώρα εδώ πέρα την επεξεργασία. Να σας πούνε κυρίες τώρα τα υπόλοιπα. Μετά γνέθανε το μαλλί. Ψέναμε και μετά το κοντίναμε να μας το κάνουν κουλούπες. Αυτό ήταν το ξάσιμο. Να φύγουν όλα τα χορταράκια. Στη συνέχεια άφηναν το μαλλί να στεγνώσει και σειρά είχε το ξάσιμο.
Με τη διαδικασία αυτή καθάριζαν το μαλλί από τα σκουπίδια που δεν έφυγαν κατά το πλύσιμο και βοηθούσαν να μαλακώσει το μαλλί, να γίνει πιο αφράτο για να μπορεί να δουλευτεί στη συνέχεια καλύτερα. Με τη βοήθεια της ρόκας έκαναν τις μάλινες τλούπες. Στη συνέχεια οι τλούπες γίνονταν κλωστές. Με το ένα χέρι κρατούσαν τη ρόκα και με το άλλο το αδράχτη. Στο αδράχτη τυλίγονταν οι κλωστοί. Οι κλωστοί που φτιάχνονταν στο αδράχτη, στη συνέχεια από 2 άτομα, γίνονταν διασίδι και τοποθετούνταν στην ανέμη. Αν ήθελαν, πριν την τοποθέτηση στην ανέμη, έβαφαν το μαλλί με φυσικά χρώματα. Τραβούσαν την κλωστή και την έκαναν κουβάρια. Έχοντας φτιάξει λοιπόν τα κουβάρια με τις κλωστές, η διαδικασία τελείωνε με την ύφανση, ξεκινούσε το πλέξιμο και ο αργαλιός. Ουρε πλάκα σε νικό
Ore
Αν το κοργό ζευγάρι
Βρε πλάκα γύρω μου φύγει